Godspeed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun. Λοιπόν, σήμερα θα σας πάρω μαζί μου στο vlog που θα κάνουμε και θα μιλήσουμε λίγο για το καινούργιο project που έχω εμπνευστεί έτσι τελείως απροσδόκητα κτλ. Και θα κάνουμε έτσι λίγο μια αναφορά στο τι περιεχόμενο θα υπάρχει κτλ. Μέχρι τότε σας αποχαιρετώ για να σας... Εδώ, από αυτόν εδώ. Έλα, εστίασε μηγά. Εστίασε είπα. Εντάξει, δεν το φωτίζει επειδή είναι ότο. Αυτά λοιπόν, θα τα πούμε στο ρεπορτάζ. Γεια. Λοιπόν, είχα και λίγο χοντρά έτσι εδώ. Έβαλα και τη στρατιωτική την μπλούζα. Γιατί σήμερα θα πάμε να κάνουμε το ρεπορτάζ για το... Πώς το καθαράρω έτσι. Λοιπόν, θα πάμε να κάνουμε το ρεπορτάζ για το... Για την πορεία, για τις πορείες μάλλον που πρόκειται να γίνουν για τη μνήμη του Γρηγορόπουλου και για τα Δεκεμβριανά παράλληλα. Τέλος πάντων, και θα κατέβουμε κέντρο. Θέλω να δω τι σκάτα θα γίνει με το μετρό, γιατί πρέπει να βγάλεις κάρτα ρε παιδί μου και μετά, ή να βγάλεις εισιτήριο και μετά να το φορτίσεις, και γενικά κάθε αρχή και δύσκολο. Οπότε και με το μετρό, με τη λειτουργία του, πρέπει να γίνουν κάποιες διαδικασίες και μετά να μπορείς να το χρησιμοποιείς εύκολα. Αυτό ναι, οπότε δύσκολο πλάνο αυτό μάλακα. Πώς το κάνουν στα vlogs? Δεν μ' άρεσε, το αλλάζω, γεια σας. Λοιπόν, το backpack είναι ένα project το οποίο εμπνευστικά τελείως τυχαία, γιατί την πρώτη μέρα που ανέβηκα στο μετρό λέω οκ, ρε παιδί μου, να δω και άλλα πράγματα, πώς ήταν η εμπειρία των άλλων ανθρώπων στο μετρό κτλ, που το επισκέφτηκαν κτλ, για να δω πώς είναι από την κάμερα και πώς ήταν από τα μάτια μου. Οπότε λέω οκ, πάω να το δω. Και βλέπω ένα κανάλι, δεν θυμάμαι καν πώς λεγόταν, Simple κάτι, και εγώ για κάποιο λόγο διαβάζω Backpack News. Και λέω τι σκάτα, ωραίο όνομα έχουν αυτοί, λέω, πλάκα έχει. Και μετά τους λέω, το βλέπω και δεν έχει καμία σχέση ρε, τίποτα. Και λέω οκ, δεν είναι αυτό. Και μετά μου έρχεται backpack, τέλειο, γιατί πάντα είμαι καλή ώρα, εδώ, με ένα backpack ρε παιδί μου. Οπότε, πάντα έτσι θα με δείτε. Οπότε, έχω τις κάμερες, έχω τα πάντα. Και το σκέφτηκα, Backpack News and Travel, και λέω, να, ορίστε, αυτό είναι αυτό που... Και μου ήρθε τελείως απροσδόκητα. Και λόγω της εμπειρίας μου ρε παιδί μου στα κανάλια και τα λοιπά, που μπορώ να κάνω ένα ρεπορτάζ και να το βιντεοσκοπήσω και να το κάνω σπικάζ μετά, το σκέφτηκα και τώρα που έχω και αρκετό ελεύθερο χρόνο, νομίζω ότι είναι ό,τι καλύτερο. Λοιπόν, τώρα κατευθυνόμαστε στο βιβλιοπωλείο να εκτυπώσουμε λίγο καμιά καρτούλα, γιατί μέχρι να φέρω τις κανονικές μου τις κάρτες ρε παιδί μου θα πάρει λίγο καιρό. Οπότε ο κόσμος ρωτάει πού θα το δω, πού θα το δω, και είναι λίγο περίεργο να μην έχεις κάρτα να το δώσεις, γιατί φαίνεσαι λίγο γυαλατζή, ξέρω εγώ, λίγο ψεύτικο. Οπότε για να μπορεί να το δει ο κόσμος, τώρα πάμε να εκτυπώσουμε εδώ πέρα μερικές καρτούλες στη φίλη μου τη Χριστίνα. Οπότε όλα good. Τώρα που περιμένω βρήκα ένα τελείως στυλό. Δες εδώ, το βλέπεις? Κοιτάξτε εδώ μαλάξα, είναι ένα πουδίτσο. Τύπο λεπουδίτσο. Και το αστείο είναι ότι έχει και ένα ακόμη, το οποίο είναι καρχαριάκι. Τι ζούμε. Ουφ, επιτέλους, έχει πάρα πολύ τέτοιο. Εντάξει, τώρα αυτές είναι απλές ρε παιδί μου, θα τις κάνω ωραίες για να γίνουν κανονικές καρτούλες. Αλλά τώρα για να έχει ο κόσμος λίγο κάτι να παίρνει. Ουφ, πάμε για ρεπορτάζ. Ελπίζω τώρα να μην γίνεται το μπάχαλο, γιατί καθυστέρησα, αλλά τι να κάνεις, έτσι τα πράγματα. Ελπίζω όλα good. Λοιπόν, είναι άδειο όλο το κέντρο, άρα βλέπετε κορδέλες και τέτοια εδώ. Πρόκειται να γίνει χαμούλης. Δεν ξέρουμε από επεισόδια και τέτοια. Λογικά τώρα ρε παιδί μου, σαν σωστός δημοσιογράφος, πρέπει να τραβήξει το ρεπορτάζ για τις πορείες και πρέπει να τραβήξει και αυτό που πρόκειται να γίνει με τα επεισόδια, αλλά από απόσταση και με ασφάλεια. Αλλά
εντάξει τώρα, whatever. Ειδικά τώρα που είναι και αρχή. Έχουμε την κάμερά μας εδώ, έτσι, Z62, το καινούργιο απόκτημα στην οικογένεια, οπότε θα μπορεί να ανταποκριθεί σε κάθε ρε παιδί μου πρόκληση, σε κάθε κατάσταση φωτιστική κτλ. Άρα πάνω κάτω αυτά τα πράγματα, έτσι έχει κατάσταση με το καινούργιο project. Δεν θα πάει πίσω το Instinct Cube, άλλωστε ετοιμάζουμε πολύ ωραία πραγματάκια με την Αλεξάνδρα κιόλας, και συνεχίζουμε. Και ήθελα να πω ότι ρε παιδί μου θα έχει δύο κομμάτια αυτό το καινούργιο project. Ένα είναι το ειδησιογραφικό, γι' αυτό λέγεται News and Travel, και ένα θα είναι το ταξιδιωτικό, όπου θα κάνουμε διάφορα ταξίδια, θα μιλάμε διάφορες περιοχές, πολύ ωραίο. Οπότε θα είναι και ανάλαφρο, έτσι, και ενημερωτικό. Απλά αν δεν κάτσει πολύ καλά το ενημερωτικό, δεν θέλω να σκέφτομαι αρνητικά, αλλά αν δεν κάτσει πολύ καλά το ενημερωτικό, γιατί η ενημέρωση και η είδηση θέλει να την προλαβαίνεις γενικά, εντάξει, αν δεν κάτσει τότε θα πάμε μόνο στο ταξιδιωτικό. Και είναι και ωραίο γιατί είναι με backpack, είναι και θεματικό, το έχουμε. Αυτά. Προς το παρόν στο κέντρο υπάρχει ησυχία, δεν έχει το χαμό, θα δω άρεσε στο τέλος τι και πώς. Και προς το παρόν καμάρα εδώ, είμαστε κομπλέ, άμα δείτε κιόλας. So loud as the hours pass, we're gonna do it all again. Ένας κακός χαμός θα κρατεί με τα εισιτήρια και με τα... Αλλά τσούκου θα φτιάξει κατάσταση να κάνεις. Έτσι είναι. Κάτσε γιατί παίρνει κόσμος. Λοιπόν, μόλις γύρισα, έκανα ένα μπάνιο, ξερίστηκα κιόλας, γι' αυτό με βλέπετε έτσι. Πάρα πολύ κούραση, πονάνε τα πόδια μου άστα. Ετοιμάζω το μοντάζ, γιατί δεν φτάνει που είναι μία ώρα. Κάνω το μοντάζ τώρα για να βγει η είδηση αύριο. Έτσι είναι η δημοσιογραφία, αλλά μου αρέσει ρε παιδί μου, ok. Οπότε ναι, κάπως έτσι θα είναι, πετάει και το μαλλί μου εδώ. Λοιπόν, κάπως έτσι θα είναι. Είναι πολύ ωραία φάση και έχω πάρα πολλά θέματα, οπότε λίγη υπομονή και τσούκου θα εμπλουτίσουμε και τις λίστες και όλα, ok. Αν σας άρεσε το στυλ αυτό με το vlog, κάντε like, ένα subscribe, σχόλιο, με βοηθά πάρα πολύ για να το διαβάσει ο αλγόριθμος ρε παιδί μου και να μας βοηθήσει, ok. Όπως λέω σε κάθε βίντεο, είναι δωρεάν, δεν θέλω χρήματα, το μόνο που θέλω είναι μια υποστήριξη, ένα κουμπί είναι δωρεάν, εντάξει. Αυτό, οπότε see you in the next one, έτσι μέχρι τότε.